Λέμε είμαστε ό,τι τρώμε. Δεν τολμάω καν να ρωτήσω αν ξέρουμε τι τρώμε εδώ μέσα γενικώς. Και αν ξέρουμε και τι συνέπειες δημιουργούν οι διατροφικές επιλογές μας στο περιβάλλον και στην οικονομία γενικότερα, σε όλο αυτό το μέσο που μας επηρεάζει. Γενικά, μάλλον κληθήκαμε σαν άτομα να διαλέξουμε σε ποια μεριά του κόσμου βρισκόμαστε. Θέλουμε να είμαστε σε ένα κόσμο που αυτό που φτάνει στο στόμα μας έχει προέλθει από απέραντα λιβάδια γεμάτα φάρμακα, των οποίων τα προϊόντα συγκομίζονται από τεράστιες μηχανές, μπαίνουν σε φορτηγά, μπαίνουν σε πλοία και φτάνουν στον τόπο μας εκεί που θα μπορούσαμε να τα παράγουμε οι ίδιοι, ή θα θέλαμε ένα προϊόν που τρώμε, το οποίο παράγεται δίπλα μας και γνωρίζουμε τους ανθρώπους που το παράγουν και εν τέλει και τους τρόπους που το παράγουν, αλλά και τι τρώμε τελικά. Αυτή η κουβέντα θα μπορούσε να πάει σε πολύ μεγάλο βάθος, δεν θέλω να το πάω πάρα πολύ μακριά, απλά ίσως θα μπορούσε να μας βάλει σε μια σκέψη γενικότερα για το σε τι κόσμο ζούμε και τι τρώμε γενικώς. Το κακό είναι ότι δεν είναι μόνο τι κακό κάνουμε εμείς στον οργανισμό μας, ας πούμε, τρώγοντας προϊόντα τα οποία έχουν παραχθεί με τέτοιους τρόπους, αλλά και τι κόστος δημιουργούμε στον κόσμο μας, δηλαδή στο περιβάλλον ουσιαστικά. Θα μιλήσουμε λοιπόν για το μοντέλο της κοινωνικά υποστηριζόμενης γεωργίας, το οποίο προέρχεται, δεν είναι κάτι καινούριο, προέρχεται από το εξωτερικό, είναι αυτό που λένε στα αγγλικά Community Supported Agriculture, και θα καταλάβουμε πολλά αν πιάσουμε τον όρο κομμάτι-κομμάτι. Αναφερόμαστε σε μια γεωργία κοινωνική, γιατί οι ίδιοι καταναλωτές, θα πάψω να χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο, θα μιλάω για νοικοκυριά. Εμείς λοιπόν τα νοικοκυριά μας και η παραγωγή καθόμαστε στο ίδιο τραπέζι και συναποφασίζουμε τι θα θέλαμε να φάμε, με ποιες μεθόδους, και βασιζόμενοι σε μια άμεση σχέση με τον άνθρωπο ή τους ανθρώπους που θα παράγουν το φαγητό μας. Υποστηριζόμενοι γιατί ως νοικοκυριά μπορούμε να φροντίσουμε να δεσμευτούμε για το προϊόν το οποίο αγοράζουμε, προπαραγγέλνοντάς το. Δηλαδή, βάσει του μοντέλου αυτού, καθόμενοι όλοι στο ίδιο τραπέζι στην αρχή της σεζόν, φτιάχνουμε μια λίστα ζητούμενων προϊόντων και λέμε θα θέλαμε αυτά, και δεσμευόμαστε ότι στο τέλος θα τα αγοράσουμε. Δεσμευόμαστε ως ένα βαθμό, τέλος πάντων, συμμετέχουμε με διάφορους τρόπους, ώστε ο ίδιος ο παραγωγός να γνωρίζει εξ αρχής ότι η παραγωγή του δεν θα φτάσει τελευταία στιγμή να την ξεπουλήσει όπως. Είναι πολύ σημαντικό για ανθρώπους που δεν είναι από το χώρο της γεωργίας, δηλαδή κοινώς από τον χώρο ο οποίος ασχολείται με την τροφή μας. Για πολλούς είναι πολύ ξένος αυτός, να καταλάβουν ότι ο γεωργός σήμερα απολαμβάνει το μικρότερο μερίδιο πίτας στο εισόδημα σε σχέση με τους παίχτες της αλυσίδας τροφής. Δηλαδή, αν το πιάσουμε από το χωράφι, το μεταφορέα, τη χοντρική, τη λιανική πώληση μέχρι τον καταναλωτή, αυτός ο οποίος ασχολείται με αυτό που τρώμε, απολαμβάνει το μικρότερο μερίδιο οικονομικό και συνήθως χαροπαλεύει για να ζήσει. Τι θα κάνει αυτός ο άνθρωπος? Το πιο πιθανό είναι ότι θα καταφύγει σε φάρμακα και σε μεθόδους μαζικής παραγωγής. Ίσως θα απευθυνθεί και στην ίδια την αγορά προκειμένου να επιβιώσει. Με ό,τι κόστος έχει αυτό σε εμάς και στο περιβάλλον. Έτσι. Οπότε, σε γενικές γραμμές προσπάθησα να σας περιγράψω πώς λειτουργεί αυτό το μοντέλο. Δεν θα ήθελα να σταθώ μόνο στο κομμάτι της γεωργίας, θα ήθελα να το δούμε και λίγο γενικότερα σαν μοντέλο του πώς θα μπορούσε να δώσει δύναμη στον κόσμο να αποκτά προϊόντα ή τέλος πάντων αγαθά, εκεί που αν ήταν ένας ή δύο άτομα δεν θα μπορούσαν να τα έχουν. Η δύναμη, δηλαδή η ισχύς εν τη ενώση, μπορεί να βοηθήσει ανθρώπους να έρθουν σε άμεση επαφή, να γνωρίσουν τους παραγωγούς και σε κάθε τομέα της οικονομίας θα μπορούσε να συμβαίνει αυτό. Δεν θέλω να δώσω παραδείγματα, ας φανταστεί ο καθένας ό,τι μπορεί. Πιο συγκεκριμένα να σας πω λίγο πώς το έχουμε δουλέψει αυτό το μοντέλο στην πράξη.
Από το παράδειγμα το παγκόσμιο, γενικώς έχουμε δει πάρα πολλά διαφορετικά παραδείγματα. Δεν είναι κάτι τελείως συγκεκριμένο. Υπάρχουν αγροκτήματα τα οποία ξεκίνησαν από συνεταιρισμούς γεωργών και κατάφεραν να μαζέψουν μέχρι 200 άτομα τα οποία στηρίζουν την παραγωγή τους, μέχρι και αγροκτήματα τα οποία προήλθαν από συνεργασία νοικοκυριών, όπως η δική μας ομάδα, τα οποία κατάφεραν να εμπλέξουν παραγωγούς σε αυτό το μοντέλο και να γνωρίζονται άμεσα και να παράγουν για αυτά. Έχει πάρα πολλές παραλλαγές, δεν μπορούμε να το δούμε στενά. Αυτό που έχουμε κάνει εμείς είναι, ξεκινήσαμε πειραματικά μια ομάδα τον περασμένο φθινόπωρο, όπου σε συνεργασία με 5 παραγωγούς καταφέραμε να έχουμε, σε πρώτη φάση, να τους γνωρίσουμε, να ξέρουμε τι παράγουν και πώς το παράγουν, αλλά να ξέρουμε τι τρώμε. Φροντίσαμε αυτοί οι άνθρωποι να είναι κοντά. Δεν απευθυνόμαστε σε παραγωγούς που μπορεί να είναι στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, γιατί θέλουμε και να στηριχτούμε σε άμεση συνεργασία, αλλά να μην εμπλέκουμε μεγάλα μεταφορικά. Απαιτήσαμε να είναι οργανικά τα τρόφιμα και από τοπικές ποικιλίες. Άρα προσπαθήσαμε να το δούμε λίγο σφαιρικά το πράγμα και να δούμε πώς όλα αυτά μπορούν να στηριχτούν ώστε να είναι και βιώσιμη η ίδια η παραγωγή. 15 νοικοκυριά σαφώς δεν είναι αρκετά για να στηρίξουν ένα παραγωγό, αλλά σαν μοντέλο στην αρχή του σίγουρα μπορεί να δώσει ελπίδα σε οποιονδήποτε παραγωγό, ο οποίος δεν είναι μεγάλος, να κάνει ένα ξεκίνημα ασφαλές. Επίσης, καταφέραμε να αναπτύξουμε ένα εργαλείο ανοιχτού κώδικα για τις παραγγελίες μας, το οποίο όποιος θέλει μπορεί να το δει και να το χρησιμοποιήσει. Είναι μέσα στην αίθουσα με τους υπολογιστές. Και αυτό σαφώς μπορεί να βοηθήσει και καινούριες ομάδες που θέλουν να στηριχτούν σε αυτό το μοντέλο να ξεκινήσουν. Αυτό κάπως έτσι μοιάζει περίπου η παραγγελία online, εντάξει, δεν έχει πολύ σημασία. Επίσης, κάτι άλλο για τα ωφέλη του μοντέλου αυτού, μπορούν να βοηθήσουν ανθρώπους να αποκεντρωθούν από το περιβάλλον της πόλης. Δηλαδή, ένα τέτοιο μοντέλο μπορεί να στηρίξει τον πληθυσμό της υπαίθρου, γνωρίζοντας ένας μικρός παραγωγός ότι δεν χρειάζεται να έχει τεράστιες εκτάσεις ή για να κάνει ένα ξεκίνημα ή να έχει πολλά λεφτά, αρκεί κάποια ομάδα να τον στηρίξει. Τα ωφέλη για την διατροφή τα είπαμε κλπ. Και τέλος, να μην σας κουράσω άλλο, υπάρχουν και άλλες ομάδες που ασχολούνται με αυτό το πράγμα στο Ηράκλειο, όπως ο κοινωνικός συνεταιρισμός Από Κοινού, ο οποίος δεν κάνει ακριβώς αυτό το πράγμα, αλλά όπως και να έχει, είναι πολύ κοντινό. Είναι επίσης η ομάδα των αργοναυτών που είναι στην Πελοπόννησο και στην Αθήνα. Στο Soil Association μπορείτε να βρείτε από βίντεο μέχρι ότι όλα τα παραδείγματα παγκοσμίως που τρέχουν ήδη εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ωραία. Και αν κάποιος ενδιαφέρεται να συμμετάσχει, να ξεκινήσει μια δική του ομάδα ή γενικά να ενημερωθεί πάνω σε όλα αυτά, πρόκειται να κάνουμε ένα κάλεσμα ως ομάδα από εβδομάδα. Μάλιστα, έχουμε αφήσει ένα χαρτί μέσα στην αίθουσα με τους υπολογιστές, όποιος θέλει μπορεί να αφήσει στοιχεία. Και κλείνοντας, να πω ότι, για να το συνδέσω λίγο όλο αυτό με τα κοινά, ότι δεν ισχυρίζομαι ότι αυτό είναι ένα μοντέλο που αντιμετωπίζει το φαγητό ως κοινό αγαθό για όλους, αλλά μπορεί να δώσει τη βάση σε οποιονδήποτε έχοντα ή μη έχοντα να συμμετάσχει. Δηλαδή, η παραγωγή μπορεί να μπει και σε ανταλλακτική βάση ή τέλος πάντων όλο αυτό δημιουργεί μια δομή για οποιονδήποτε θα ήθελε να ξέρει τι τρώει και να ξέρει ποιον παραγωγό στηρίζει. Και κάτι τελευταίο. Κάνουμε διανομή τοπικών ποικιλιών, οι οποίες βρίσκονται πού ακριβώς? Ωραία. Ντομάτες και κολοκύθες κάτω στην αυλή. Αυτά.